θα μπορέσω να ξαναδώ τα παιδιά μου. Ζήτησα να δω τη γυναίκα μου. Και ήρθε η γυναίκα μου. Ο Θάνος Πλεύρης, ύστερα από τη σοβαρή περιπέτεια που πέρασε με την υγεία του και λίγο έλειψε να του κοστίσει τη ζωή, μιλάει στην κάμερα της εκπομπής και στη Μένια Κούκου για την επέμβαση ρουτίνας, αλλά και για τα δευτερόλεπτα που φλέρταρε με το θάνατο. Με μια επέμβαση ρουτίνας που έγινε σε ιδιωτικό θεραπευτήριο, στην επανεξέτασή της που ήμουν σε δημόσιο θεραπευτήριο και έπρεπε να γίνει παρακέντηση, έγινε παρακέντηση. Το αποτέλεσμα ήταν ότι έμεινα ακάλυπτος αντιβιωτικά και την Κυριακή βρέθηκα με συμπτικό σοκ να μεταφέρομαι στο ιατρικό κέντρο σε μια κατάσταση πάρα πολύ άσχημη. Το τελευταίο που θυμάμαι είναι όταν μου λένε ότι θα με διασωληνώσουν, οπότε αντιλαμβάνομαι όταν ακούσω ότι θα διασωληνωθείς ότι είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό και εκεί ήταν πράγματι και η κρίσιμη στιγμή της υγείας μου, όπως πληροφορήθηκα μετά, γιατί ήμουνα σε καταστολή, διότι υπήρχαν πολλές αμφιβολίες κατά πόσο ο οργανισμός σε αυτή την κατάσταση θα μπορούσε να αντέξει. Έγινε το χειρουργείο, έμεινα 5 μέρες σε καταστολή και την Πέμπτη, Δευτέρα δηλαδή έγινε το χειρουργείο, την Πέμπτη ξυπνάω και μου λένε ότι όλα πήγανε καλά. Φοβήθηκες? Φοβήθηκα για τη ζωή μου, για το γεγονός ότι είχα 2 παιδιά, 7 και 2 χρονών. Τη γυναίκα μου, δηλαδή είναι αυτό που λέμε, σε λίγα δευτερόλεπτα περνούσε η ζωή σου, τα πιο σημαντικά πράγματα που έχεις από μπροστά σου και έλεγες μακάρι να βγω από αυτή την περιπέτεια. Παίζαμε πραγματικά με πιθανότητες τις κρίσιμες μέρες στο 20% να επιβιώσεις. Ακροβατούσες μεταξύ ζωής και θανάτου. Αυτό το ένιωσες? Αυτό το ένιωσα και το ένιωσα και κατά τη διάρκεια της διασωλήνωσης και το ένιωσα και τις πρώτες ώρες που ήμουνα πλέον που είχα ξυπνήσει. Τα πράγματα πήγαιναν καλύτερα, αλλά παρέμενε σε μια κρισιμότητα. Όμως ειδικά τη μέρα της Κυριακής το βίωσες πλήρως. Ήταν η στιγμή που έλεγες μακάρι να ανοίξω τα μάτια μου και να δω τα παιδιά μου, να δω τη γυναίκα μου. Δηλαδή έμπαινε σε μια διαδικασία που ήξερες ότι έμπαινε σε καταστολή και δεν ήξερες αν θα ξυπνήσεις. Και αυτό είναι ένα τρομακτικό συνέστημα. Ο ρόλος της γυναίκας σου φαντάζομαι ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολος, καθώς έπρεπε να αντιμετωπίσει όλο αυτό, έπρεπε να φροντίσει και τα παιδιά. Μπορεί να παλεύει ο άνθρωπος μέσα, μη έχοντας συνέστηση, τελικά ενδεχομένως αυτό που βιώνουν οι συγγενείς απ' έξω είναι πιο δυνατό. Γιατί δεν ξέρουν τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Εσύ με τον α ή β τρόπο δίνεις τη μάχη σου, είσαι όμως σε μια καταστολή. Ειδικά η γυναίκα μου είχε τον πολύ δύσκολο ρόλο να βρίσκεται μαζί μου αυτές τις 5 μέρες, να μην μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου, δηλαδή απλώς να βρίσκεται να μου κρατάει το χέρι, να μου μιλάει στη λογική ότι μπορεί να ακούσω κάτι και αυτά, και να πρέπει να γυρίσει στο σπίτι της, να προσποιηθεί στα παιδιά ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Σε μια υπόθεση που είχε πάρει μια έκταση και ειδικά η μεγάλη μου η κόρη και στο σχολείο το συζητούσαν, να ρωτάει την μητέρα της τι τρώει ο μπαμπάς, τι ρούχα φοράει, πότε θα έρθει κοντά και να μην ξέρει η γυναίκα μου αν τελικά θα επιβιώσω από αυτήν την ιστορία και να μην πρέπει αυτό να το μεταφέρει στα παιδιά. Όταν άνοιξες τα μάτια σου, ποιο από τα συγγενικά σου πρόσωπα είδες πρώτα απ' όλα? Ζήτησα να δω τη γυναίκα μου. Και ήρθε η γυναίκα μου, ήταν εκεί πέρα απ' έξω. Και φυσικά και τους άλλους συγγενείς μου, ειδικά τη μητέρα μου, την αδελφή μου, αλλά και ο πατέρας μου που ήταν εκεί πέρα. Όμως, κακά τα ψέματα, η σύνδεση εκείνη τη στιγμή ήταν η σκέψη στα παιδιά σου και στην γυναίκα σου. Τα οποία παιδιά μου τα είδα μετά από 1 μήνα. Συγκινήθηκες? Ναι, συγκινήθηκα πάρα πολύ, γιατί στην πραγματικότητα ήταν και η τελευταία μου σκέψη πριν διασωληνωθώ. Θα μπορέσω να ξαναδώ τα παιδιά μου. Ήταν, και ξέρετε, η σκέψη ήταν ακόμα κι αν είναι να μου συμβεί κάτι, ας τα έχω δει. Δηλαδή αυτό ήταν το πράγμα το οποίο σκέφτηκα. Δεν ήθελα να συμβεί κάτι χωρίς να έχω δει τα παιδιά μου. Από αυτούς που πραγματικά ευχόντουσαν, προσευχόντουσαν για σένα, υπήρχαν κάποιοι που έχεις κάποιους εχθρούς που παρακαλούσαν να φύγεις από τη ζωή? Αυτό το διάβασα στο διαδίκτυο. Υπήρξαν τέτοιες περιπτώσεις. Εγώ λέω να έχουν υγεία αυτοί οι άνθρωποι και δεν, είναι αυτό που λέμε. Δεν ξέρω αν μετά την περιπέτεια μου θα έλεγα κάτι τέτοιο. Μπορεί να αντιδρούσα πολύ πιο έντονα, αλλά θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν βιώσει περιπέτεια στη ζωή τους. Και γι' αυτό πολύ εύκολα λένε για έναν άλλον άνθρωπο να πεθάνει. Θεωρώ ότι κάποιος που φτάνει κοντά στο θάνατο και το βιώνει, δεν μπορεί να ευχηθεί σε κανέναν κάτι τέτοιο. Μακάρι λοιπόν να έχουν υγεία
και να μην του συμβεί κάτι τέτοιο.